εδώ είμαστε, έτοιμοι για ένα νέο βίντεο στο Blondie's Travels. Γεια σου, Ούλα. Και είμαστε εδώ με τους φίλους μας. Εδώ είναι η φίλη μου η Ανθούλα. Γεια σου φίλη μου Ανθούλα. Ο φίλος μου Άρης. Η Αγγελικούλα μας. Και περιμένουμε και το Κωστάκι. Αυτό λοιπόν εδώ το γύρισμα είναι μια Κυριακή της παρέας μας. Κυριακή λοιπόν που έχουμε ρεπό και δεν δουλεύουμε, θα πάμε όπου μας βγάλει ο δρόμος. Δεν μιλάς όμως και ανησυχώ. Παιδιά, όπου μας βγάλει ο δρόμος. Δεν θέλω ποπολάρο. Όχι, όπου μας βγάλει ο δρόμος. Μια Κυριακή, όπου μας βγάλει ο δρόμος. Αυτό το είπα, κάτι άλλο θα πεις ή δεν... Μας βγάλει ο δρόμος. Τους έχω αφήσει να κάνουν όλη τη δουλειά και εγώ κάθομαι και περιμένουν να τα ετοιμάσουν όλα. Μες του Αιγαίου πρώτα λάστριμο. Μες του Αιγαίου Έλα! Έλα! Πού είναι αυτό? Έλα! Ποιο δεν την πάει πιο δυνατά? Εγώ καλά είμαι. Έχω πράγματα. Θα πω ότι φτάσαμε στο χωριό Κέφαλος. Είναι γύρω στα 40 χιλιόμετρα μακριά από την πόλη της Σκο. Μπορείτε να έρθετε και με κτέλ και με συγκοινωνία και με να νοικιάσετε ένα αυτοκίνητο. Είναι πραγματικά από τις πιο ωραίες διαδρομές που πραγματικά αν έρθετε στην Σκο πρέπει να κάνετε αυτή τη διαδρομή. Εμείς τώρα θα πάμε στην παραλία Κάβο Παραντίζο. Η παραλία Κάβο Παραντίζο είναι από τις πιο μακρινές, απομακρυσμένες παραλίες του νησιού. Δεν έχει πάει κανείς από εμάς. Γελάνε ρε γελοί. Θα έρθετε λοιπόν στην Κέφαλο και θα περάσετε λοιπόν από την παραλία. Θα προχωρήσετε πάνω από το χωριό, θα περάσετε το γήπεδο, το νεκροταφείο. Θα συναντήσετε εδώ στο αδιέξοδο αυτές εδώ τις πινακίδες. Σε αυτές λοιπόν εδώ τις πινακίδες σας λέει πού θέλετε να πάτε. Άγιος Ιωάννης 6 χιλιόμετρα, γύρω στα 6 με 7 χιλιόμετρα είναι η παραλία που θα πάμε. Εδώ βρίσκεται αυτή η πινακίδα. Και εδώ είναι εδώ που θα πάμε. Κάβο Παραντίζο. Έλα, όσοι πινακίδες ήσυχε. Είναι πάρα πολύ ζεστή, είναι φανταστικά. Τα νερά είναι καταπράσινα. Η άμμος είναι συγκλονιστικά απαλή. Πραγματικά αξίζει.